Γυρνώντας πίσω στο χρόνο, ένα μικρό αγόρι παρακολουθεί με δέος και αγωνία ένα πυροσβέστη που σώζει ηρωικά τη μητέρα του από το φλεγόμενο του σπίτι. Ένα περιστατικό που παρέμεινε χαραγμένο για πάντα στο μυαλό του και αποτέλεσε καταλύτη στην απόφασή του να ακολουθήσει το επάγγελμα του πυροσβέστη. Μέσα από αυτή την ιστορία ξετυλίγεται το πολύπλευρο έργο της πυροσβεστικής υπηρεσίας. Στο βίντεο αφιέρωμα που αποτέλεσε τον πυρήνα της εκστρατείας κοινωνικής ευθύνης, περήφανοι για τους πυροσβέστες μας. Το Nurofen, το κορυφαίο προϊόν αντιμετώπισης του πόνου, στήριξε και ανέδειξε με μεγάλη περηφάνεια το δύσκολο έργο των ανθρώπων της πυροσβεστικής υπηρεσίας Κύπρου μέσα από αυτή την ξεχωριστή εκστρατεία, η οποία πραγματοποιήθηκε σε συνεργασία με την εταιρεία Summercliff. Στην ταινία πρωταγωνιστούν πραγματικοί πυροσβέστες. Χρησιμοποιήθηκαν αυθεντικές στολές, εξοπλισμός, παλαιά αλλά και σύγχρονα οχήματα της πυροσβεστικής υπηρεσίας. Τα γυρίσματα έγιναν σε διάφορες περιοχές σε όλη την Κύπρο. Για τις ανάγκες της ταινίας στήθηκαν από ομάδες πυροσβεστών ελεγχόμενες ρεαλιστικές σκηνές διάσωσης για να παρουσιάσουν το πολυδιάστατο έργο που επιτελούν καθημερινά. Η εκστρατεία αυτή αποτελεί ένα ηχηρό μήνυμα περηφάνειας για το επάγγελμα του πυροσβέστη και των ανθρώπων πίσω από τη στολή, οι οποίοι σε κάθε περιστατικό σπέβδουν να σώσουν ζωές και περιουσίες με θάρρος και ανιδιοτέλεια, αφήνοντας πίσω τα δικά του συναισθήματα. Το κυπριακό κοινό αγκάλιασε και στήριξε την εκστρατεία, αφού με την έναρξή της ο κόσμος γέμισε τις πλατφόρμες των μέσων κοινωνικής δικτύωσης με μηνύματα θαυμασμού και συμπαράστασης στους πυροσβέστες της Κύπρου. Συνέχεια στην εκστρατεία έδωσαν οι συνεντεύξεις πυροσβεστών, οι οποίοι διηγούνται πραγματικές ιστορίες όπως οι ίδιοι τις έζησαν, δίνοντας μια πιο ξεκάθαρη εικόνα για τα σωματικά και ψυχικά αποθέματα που απαιτούνται από κάθε πυροσβέστη για την αντιμετώπιση ενός περιστατικού. Τα μέλη της πυροσβεστικής υπηρεσίας Κύπρου, η ομάδα του Nurofen και τη Summercliff, σε κλίμα απόλυτης συνεργασίας και συντονισμού, εργάστηκαν για αυτή την εκστρατεία με αυξημένο το αίσθημα ευθύνης και προσιλωμένοι στον κοινό στόχο να μεταδώσουμε το μήνυμα περηφάνειας και εκτίμησης προς τον κάθε ένα από τους πυροσβέστες μας ξεχωριστά για όλα όσα προσφέρουν καθημερινά. Και ο στόχος επιτεύχθηκε και επιβραβεύτηκε.